Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του beberose.gr. Μιας και ο καιρός ξεκινάει να φτιάχνει, είναι η κατάλληλη εποχή για να μιλήσουμε για τρίκυκλο ποδηλατάκι με λαβή γωνέα. Σήμερα θα σας δείξω ένα μοντέλο το οποίο το εμπιστεύομαι με κλειστά τα μάτια. Το γνωρίσαμε το 2017 και κάθε χρόνο έρχεται πιο ανανεωμένο με νέους μηχανισμούς και ακόμη πιο εξελιγμένο. Ένας κύριος προβληματισμός μας τις περισσότερες φορές με τα τρίκυκλα ποδηλατάκια είναι ότι δεν χωράνε στο αυτοκίνητο και δεν έχουν τη δυνατότητα να αποσπώνται τα κομμάτια ώστε να μπορούμε να το μεταφέρουμε. Με το Biox FlexiLux αυτό το πρόβλημα είναι λυμένο. Έχει τη δυνατότητα να αναδιπλώνει και μπαίνει πάρα πολύ εύκολα σε οποιοδήποτε αυτοκίνητο, ακόμα και στο πιο μικρό. Ας μην σας κρατώ άλλο σε αγωνία, πάμε να το δούμε. 5 οι αποχρώσεις για φέτος και πάμε να δούμε την αγαπημένη μου. Λαβή γωνέα ρυθμιζόμενη κατά το ύψος, ποτηροθήκη, καλαθάκι, ζώνες 3 σημείων με επομίδες για μεγαλύτερη άνεση, άνοιγμα για πολύ πιο εύκολη τοποθέτηση του παιδιού μας, υποπόδιο για μικρότερο παιδάκι, το οποίο μπορεί μάλιστα να κλείσει και να μαζέψει. Έχουμε ελεύθερο τροχό σε περίπτωση που οδηγούμε εμείς γρήγορα το ποδηλατάκι, να μην γυρίζει το πηδάλι και κινδυνεύσει το παιδάκι μας να πιάσει το ποδαράκι του. Με μία κίνηση μπορεί να έρθει και να πιάσει κανονικά, μετά ξανά να χρησιμοποιηθεί σαν ποδηλατάκι. Πάρα πολύ ωραίος άνετος σάκος για τα απαραίτητα παιχνιδάκια. Φρένα και στους 2 τροχούς. Ρυθμιζόμενη πλατούλα μέχρι εκεί που το επιτρέπει η λαβή γωνέα, σε περίπτωση που κοιμηθεί το μωράκι μας να έχουμε μία λίγο πιο άνετη θέση. Πάμε να το κλείσουμε. Με μία κίνηση αφαιρείται η λαβή του γωνέα, ρίχνουμε μπροστά την πλατούλα, περιστρέφουμε την κουκούλα και πατώντας ένα μικρό κουμπάκι στο κέντρο των τροχών έρχεται και κλείνει συμπαγή για πολύ μεγάλη και άνετη μεταφορά. Και τέλος να σημειώσουμε ότι ο τροχός είναι κατασκευασμένος από συμπαγή λάστιχο που το καθιστά απόλυτα ανθεκτικό σε οποιαδήποτε φθορά. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχουμε ποτέ απώλεια του αέρα εσωτερικά και γενικότερα είναι και ένα υλικό που απορροφά φανταστικά τους κραδασμούς.